Γεια σας παιδιά, γεια σας, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Γιώργος Razor και σήμερα, ξυριστική ανησυχία. Είπα να κάνω ένα ξυριστικό βίντεο και όχι μόνο σήμερα ίσως. Να δω πώς μου έρθει. Πάμε σιγά σιγά να ξεκινήσουμε γρήγορα, μην χάνουμε και χρόνο. Ελπίζω να είστε όλοι καλά, γερείς και δυνατοί, για να μπορούμε να ανταπεξερχόμαστε στις καθημερινές συνήθειες και ανάγκες της ζωής, έτσι. Σήμερα πώς θα ξεκινήσουμε? Θα ξεκινήσουμε με γιάκι κάραμελ. Κρεμούλα ήδη την έχω μέσα στο μπολάκι της Goodfellas για να παίξουμε μπαλίτσα. Μουσκο Real, κρεμούλα Essentials. Είναι νέες κρέμες μουσκο. Μία που έχω δοκιμάσει, έχω μείνει πάρα πολύ ικανοποιημένος. Θα δοκιμάσουμε και αυτήν εδώ πέρα. Θα σβήσουμε με το Hat Trick Classic, ένα aftershave το οποίο είναι από τη δεκαετία του 60. Aromatic SCL, εκπληκτικό το άρωμα. Είναι ένα τσικ πιο ωραίο κατά την προσωπική μου άποψη από το Petralon, το συγκεκριμένο Hat Trick. Πάμε σιγά σιγά να ξεκινήσουμε. Έχω κάνει μια μικρή προεργασία με λαδάκι. Θα κάνουμε bowl lathering, την κρεμούλα. Θα και πολύ λίγο. Κλείνουμε, θα βάλουμε. Πολύ ωραίο το άρωμα. Πάρα πολύ ωραία η κρεμούλα, έχει απλωθεί. Θα βάλουμε μια στρώση άχνης νεράκι. Κλασικά με το βοηθό μας. Φαλτσέτα θα παίξουμε σήμερα, κάμπλας, το 880, ένα ξηράφι το οποίο σχετικό είναι αφαρμένο στη συλλογή. Πάμε να δούμε πρώτη κατεβασιά. Είμαι αξίσει περίπου στις 3 μέρες, 3,5 μέρες στανταράκι. Ωραίο ξηράφι. Έκανε το μάζεμά του. Πολύ ωραία και κρεμούλα, έχει δουλέψει πολύ ωραία.
Να πούμε και δύο λόγια για την κρέμα αυτή. Κρέμα είπαμε Real Musco. Είναι εμπλουτισμένη με λανολίνη και γλυκερίνη. Το άρωμά της είναι φρέσκο, εσπεροειδής και ξυλώδη μαζί. Πάρα πολύ ωραία. Πολλές αναρτήσεις, παιδιά, πολλές αναρτήσεις. Ο κακός χαμός γίνεται. Ελπίζω να το βλέπετε και εσείς τι γίνεται με τις αναρτήσεις. Καθένας γράφει αυτό που θέλει να γράψει. Καλά κάνει. Σημασία όμως έχει να μπορούμε να τεκμηριώνουμε και αυτά τα οποία λέμε δημόσια. Γιατί χωρίς τεκμηρίωση δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Και εγώ μπορώ να βγω να πω αυτή τη στιγμή ό,τι θέλω. Είναι έτσι όμως. Θα μου πεις τώρα το τι είναι και τι δεν είναι. Είναι καθαρά υποκειμενικό. Ναι, είναι υποκειμενικό. Αλλά πώς θα το αντιληφθεί και ο άλλος ο οποίος θα ακούσει αυτά τα οποία θα πω εγώ. Πώς θα του έρθουν δηλαδή στο δικό του το εγκεφαλικό σύστημα. Δηλαδή παραδείγματος χάρη, ας πούμε, είχε γίνει κάποια κουβέντα σχετικά με τις καολίνες, τα κλάιν, τους πυλούς, τις λάσπες που έχουν ορισμένα σαπούνια, έτσι. Ένα απλό παράδειγμα. Κάθε ένας μπορεί να πει αυτό που θέλει να πει και είναι και δικαίωμά του. Το θέμα είναι λοιπόν ότι βγαίνοντας αυτό για να πεις 5 πράγματα πάνω στο συγκεκριμένο θέμα πρέπει να έχεις κάποιες αποδείξεις. Εγώ λοιπόν όταν πρωτοάρχισα τη φαλτσέτα, γιατί ακόμα νέος είμαι, είδα κάποια πράγματα. Έτσι. Αυτό λοιπόν που είδα, ξυρίστηκα με ένα ξηράφι, θα λέγαμε το πρώτο μου ξηράφι. Έτσι. Βέβαια δεν θα πω τι σάπουνι έβαλα. Ωραία φατσετάρα, έχει και ωραίο πιάσιμο. Όταν λοιπόν εγώ πήρα αυτό το ξηράφι, όσο το πλήσιο τελειώσαμε με το πρώτο χεράκι, εδώ δεν θα πληρώσουμε για πάρα πολύ, ό,τι έχει μείνει μετά. Όταν λοιπόν το πήρα από αυτό το ξηράφι,
ήταν αυτό το ποκεράκι, King Cutter. Το οποίο το έχω ακόμα, έτσι. Λοιπόν, και άρχισα να την ψάχνω με σαπούνια αυτά και τα λοιπά. Λοιπόν, το διατάφτα είναι το ότι το ποκεράκι εδώ που βλέπετε έτυχε και ξυρίστηκα με σαπούνι. Έκανα το πείραμά μου, δηλαδή ξυρίστηκα με σαπούνι. Τώρα βέβαια δεν θυμάμαι αν ξυρίστηκα 1 ή 2 φορές. Το οποίο σαπούνι αυτό και μέσα καολίνη, κοινό σπηλό, λάσπη, και το οποίο μου χάλασε την κόψη. Και το οποίο είδα εγώ σε μικροσκόπιο. Προσωπικά μιλάμε τώρα, έτσι. Τότε λοιπόν έχεις 2 επιλογές. Ή λες εγώ δεν ξαναδουλεύω σαπούνια με καολίνες, ή έχω ένα ξηράφι το οποίο αποκλειστικά θα είναι σαπούνια καολίνες και όλα τα παρεμφερεί. Δεν μπορείς να έχεις 10-15 φαλτσέτες, να ξυρίζεσαι και να έχεις χάσει την μπάλα, να μην ξέρεις ποιο σαπούνι να ξυριστείς, ή αν έχεις ξυριστεί με ένα σαπούνι δεν ξέρεις τι έγινε. Πρέπει δηλαδή να πεις ότι εγώ με αυτό το ξηράφι φτιάχνω φρεσκάρισμα κόψης ή κάνω κόψη από την αρχή, progressor ή bevel ή οτιδήποτε, και έχω ένα ξηράφι αποκλειστικά σαπούνια με καολίνες. Και προσωπικά εγώ το είδα να μου είχε χαλάσει την κόψη μπροστά. Άρα λοιπόν εγώ δεν μπορώ να κάτσω, να ξαναπάρω και να ξανακάνω φαλτσέτα με σαπούνι το οποίο έχει μέσα καολίνη. Και μιλάω προσωπικά για μένα τώρα, έτσι. Όταν λοιπόν έχεις σε αυτό το σημείο, δυστυχώς δεν γίνεται. Ξεπλένουμε και πιστεύω να συνεχίσουμε με κάθε κάστα. Επιστρέψαμε για το δεύτερο μας χεράκι. Αφού λοιπόν έγινε ό,τι έγινε με την καολίνη, μπορεί να κάνει καλό στην επιδερμίδα, αλλά προσωπικά μου δημιούργησε αυτό το πράγμα πάνω στην κόψη, πάνω στο ξηράφι μου. Και γιατί να μην το πω, δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό το πράγμα. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιος λόγος που πρέπει να το κρύψω. Έτσι. Τώρα, δεν αμφισβήτησε κανένας τα σαπούνια ποιοτικά, έτσι μιλάω ελληνικά παιδιά, πρέπει να με καταλαβαίνετε, τα οποία έχουν καολίνες. Δεν αμφισβητήσαμε ούτε την ποιότητά τους, ούτε τι είναι αυτό το οποίο μπορεί να σου δώσουν πάνω στο ξύρισμα, και εγώ έχω σαπούνια με καολίνη. Οκ. Αλλά δεν θα δουλέψω με φαλτσέτα. Εντάξει, δικαίωμά μου δεν είναι. Δικαίωμά μου. Όταν λοιπόν βγαίνουμε και λέμε κάποια πραγματάκια και λέει ο άλλος, α, εγώ ξέρεις κάτι, έκανα λέει τα δικά μου πειράματα και όχι μόνο καολίνη λέει δεν κόβει, δεν κάνει κακό στην κόψη, ίσα ίσα λέει, αν απατάει η μνήμη μου σε αυτό που λέω, βοηθάει. Ωραία. Και εγώ θα σε ρωτήσω, εσύ που το πες αυτό, γιατί δεν βγαίνεις να μας πεις πώς το έκανες, με τι το έκανες και πού το έκανες. Ξέρεις τι λέω. Yes, έμπρακτα, στην κάμερα να μας το πεις. Και εγώ μαζί σου είμαι. Δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα. Αλλά το να λέμε κάποια πράγματα, δεν πιστεύω να χρειάζεται ανάλυση αυτό που σου είπα. Πώς, τι. Δεν νομίζω. Έχεις καταλάβει. Yes, λοιπόν. Και εγώ είμαι μαζί σου. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Αλλά να μου το κάνεις έμπραχτα, φίλε. Τώρα δια έτσι και διαλόγου δεν μου λέει κάτι. Προσωπικά για μένα.
Τουλάχιστον έτσι πιστεύω και έτσι είναι αυτό το οποίο έχω δει εγώ. Δεν αφισβήτησε κανείς τα σαπούνια, κανενός. Ίσα ίσα που έχουμε πάρει, έχω δοκιμάσει σαπούνια και έχω πει τη γνώμη μου. Και τη γνώμη μου θα την πω επειδή έχουμε κάνει συναλλαγή. Και η συναλλαγή μας είναι οικονομική, αδερφέ. Και από τη στιγμή που έχουμε οικονομική συναλλαγή, είναι υποχρεωμένος να πω τα πράγματα όπως είναι. Περιμένω λοιπόν να βγεις και να πεις πώς το έκανες, το πείραμά σου, να το δούμε όμως έντραφα, με τι το έκανες και πού το έκανες. Όλα τα άλλα, δυστυχώς, δεν τα ακούω. Φυσικά, άμα είχα ένα ξηράφι το οποίο θα ήταν μόνο για όλα, ναι, οκ, μαζί σου. Αυτή είναι η προσωπική μου άποψη, δεν έχω να χωρίσω τίποτα, έτσι. Απλά ακούμε πράγματα και πρέπει σε αυτά που ακούμε, ή όταν λέει κάτι κάποιος, να έχουμε και τον αντίλογο. Το ότι το είπα εγώ δεν σημαίνει τίποτα. Και εγώ σου λέω ότι ξέρεις κάτι, αυτό το πέρα το καλύτερο ξηράφι του κόσμου. Έλα, πάρ' το και ξηρίσου. Αν έχουμε τα ίδια γούστα πάνω στις κόψεις, ναι, θα σ' αρέσει. Αν δεν έχουμε τα ίδια γούστα, δεν θα σ' αρέσει. Τελειώσαμε και το δεύτερο μας χεράκι. Και έτσι είναι τα πράγματα, δηλαδή έτσι τα βλέπω εγώ. Τώρα φυσικά μπορεί να είναι και κάπως διαφορετικά, αλλά εγώ άμα βλέπω κάπου το γάντι, το σηκώνω. Και το σηκώνω γιατί έχω άποψη. Και είναι καλό σε αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι βλέπουν πράγματα, τα νέα παιδιά, όχι εγώ που έχω 5-6 χρόνια και βάλε μέσα, τα νέα παιδιά που βλέπουν, καλό είναι να μεταφέρονται πράγματα τα οποία θα είναι, να τα καταλαβαίνει και ο άλλος. Γι' αυτό λοιπόν περιμένω από όλους που κάνουν βίντεο να τεκμηριώνουν κάποια πράγματα. Έτσι. Δεν θα μπορούσα να πάρουμε τίποτα πιο βαθύ από τον Κάμπλας, έτσι. Καλό να γίνεται και ένας διάλογος. Το λουρί είναι μόνο στροπαρισμένο, γιατί είναι καινούργιο τελώς το ξηράφι. Έχει φάει ένα στροπάκι, όχι πολλά, γύρω στις 10-15. Ετοιμάζεται και αυτό για κόψεις. Εγώ φανταστείτε λοιπόν, είχα βάλει ένα press save λάδι και με το που βάζω είχα βάλει πολύ. Και πιάνω το TSR που έχω ένα μεγάλο, πιστεύω να το έχετε δει, το αλουμινένιο με την αλουμινά γλάβη, γρανοξίδο, το μεγάλο που έχω, και νόμιζα ότι δημιουργήθηκε πρόβλημα στην κόψη. Δεν ήταν όμως από αυτό.
Γιατί ακούω ένα κρακ με το που κατεβάζω, κρακ, κρακ, κρακ. Κάτι έγινε. Δεν ήταν όμως από αυτό. Δηλαδή, η τριβή σε βάζει μόνη της να ψάνεις διάφορα πράγματα. Αλλά είναι δικαίωμα του καθενός να πιστεύει αυτό που πιστεύει. Εγώ σας είπα τι έπαθα. Εμπράκτος, με ξηράφι μου, το είδα και είχε χαλάσει είχε γίνει αλλίωση της κόψης. Δεν είναι κακό όμως αυτό. Εντάξει, μπορεί να έχεις ένα ξηράφι. Ξεπλέναμε και επιστρέφω το χεράκι, παιδιά. Επιστρέψαμε. Τρίτο χεράκι. Φοβερό το ξύρισμα. Πολύ ωραία κρεμούλα, εντάξει. Δεν μπορεί να τα βάλει τώρα με το pitbull. Εντάξει. Αλλά πήγαμε πολύ καλά σαν κρεμούλα. Έχουμε τα μεταξυριστικά μας, έχουμε το ωραίο passport. Μάνακος του δέρματος, τα έχουμε όλα αυτά. Εντάξει, προστασία δεν μπορεί. Πάμε να κάνουμε το χεράκι. Ωραία το αυλωμάκι, ωραίο. Πολύ ωραίο και το πινελάκι. Κάνει θαύματα αυτή η Γιάκη. Παιδιά, συγγνώμη που λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Εγώ έτσι νιώθω, έτσι λέω, δηλαδή δεν με ενδιαφέρει το αν θα είμαι άρεστος κάπου. Και θα σας είπα και κάτι, όταν κάνεις συναλλαγή και η συναλλαγή αυτή έχει οικονομικό σκοπό, τότε πρέπει να λες τα πράγματα όπως είναι. Δηλαδή, παίρνεις κάτι από κάποιον. Εσύ ότι χάρισεις δηλαδή και κάνει 100 ευρώ. 1 ευρώ σου λέω εγώ. Και σου έχει κάτι στη δουλειά. Παίρνεις μια μηχανή, ντε. Έτσι, μια open, μια close, ό,τι θέλει. Έχει πέσει κάτω και εσύ το βρίσκεις. Και το ανακάλυψε από το λες. Δηλαδή, ή έχει ξαθοριάσματα, ή έχει το ένα, έχει το άλλο, ή... Είσαι υποχρεωμένος να το πεις. Δεν ξέρω, μου το έκανες τώρα, δεν τρέχει τίποτα. Μπορεί να μην έκανε τίποτα. Αλλά 1 ευρώ μας σου έχω δώσει, φίλε, λυπάμαι, θα σε βγάλω στον αέρα και θα τα πω. Πάμε κοντρούλα. Είναι με τα ώρα το ξεάφι, το νιώθεις. Δεν έχει ενδιασμούς. Ακούω κάποιον άλλον μέσα σε μια ομάδα το οποίο έφερα και μόνος μου. Ξέρετε, λέει, όλοι λέει θα κάνουμε like σε όλους. Σοπα ρε φίλε, σοβαρά Δηλαδή, εσύ τώρα έχω μπει στην ομάδα σου και με υποχρεώνεις να κάνω εγώ like στον καθένα. Ή να κάνει like αυτό σε μένα, είναι κάτι που μην του άρεσε. Δεν νομίζω ότι είναι έτσι, αδερφέ. Ένας κάθεται κάπου επειδή θέλει και κάθεται. Από τη στιγμή που δεν έχει ενοχλήσει, έτσι, και δεν έχει δημιουργήσει άλλα προβλήματα, ο άνθρωπος κάθεται, βλέπει και δεν μπορείς εσύ να τον διώξεις. Έτσι, δηλαδή, εντάξει, μην ακούμε κουλά πράγματα. Και εγώ, φίλε μου, δεν μπορώ να κάτσω να ακούω ή να βλέπω τρελά πράγματα μέσα στις ομάδες και να κάθομαι εγώ να κάνω like, ας πούμε. Μην μου κάνεις και εμένα. Και δεν με ενδιαφέρει και καθόλου. Έτσι.
Αλλά όταν έχω γράψει κάποια χιλιόμετρα στο παραδοσιακό ξύρισμα, λίγα ή πολλά, δεν μπορείς να με υποχρεώσεις να κάνω εγώ στο κάθε ένα παιδί που έχει μπει 1-2 μήνες ή και σε ένα που έχει 5 χρόνια να κάνω εγώ like επειδή το θες εσύ. Εγώ δεν το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα. Και αυτό και έφυγα και μόνο και ξέρεις γιατί σου λέω. Δεν το ακούσαμε και αυτό. Τα πράγματα, παιδιά, δυστυχώς εγώ με τη δικιά μου σκοπιά δεν τα βλέπω έτσι. Ο καθένας τα βλέπει όπως νομίζει, εγώ τα βλέπω έτσι, ο άλλος τα βλέπει αλλιώς. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι δεν μπορούμε να είμαστε και γνωστοί. Έτσι. Φίλοι όχι. Εμπουδενή. Τι να κάτσω εγώ να κάνω στην ομάδα σου, δηλαδή. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Να με υποχρεώνεις να κάνω εγώ like. Αυτό πρώτη φορά το ακούω. Όσο ζεις μαθαίνεις. Πολύ ωραία. Δηλαδή αυτά που λέμε τώρα είναι τροφή για σκέψη. Προς το καλή μου, δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα. Αλλά κάποια πράγματα, ρε παιδιά, πρέπει να λέγονται. Τουλάχιστον έτσι νιώθω εγώ. Δεν μ' αρέσει να είμαι υποκινούμενος. Τελειώσαμε το δοκιμασιεράκι. Να είχαμε να ξυρίζαμε, έτσι. Και δεν με ενδιαφέρει να είμαι και αρεστός, δηλαδή. Δεν με ενδιαφέρει γιατί δεν με ζει κανένα. Ζω μόνος μου. Ζω με τη δουλειά μου, την εργασία μου και δεν τα παίρνω από κανέναν εδώ μέσα. Ό,τι κάνω το πληρώνω. Και από εσύ που σε πληρώνω, θα με υποστείς, φίλε. Τέλος. Είναι ο νόμος αυτός, είναι ο νόμος της φύσης, ο νόμος της αγοράς. Αν εγώ έχω πουλήσει κάτι το οποίο είναι μούφα, yes, στον τάκο κανονικά δώσε με, δεν υπάρχει περίπτωση να μην με δώσεις. Γιατί θα το ξανακάνω. Σε σένα και στον από πίσω που με βλέπει. Αυτό είναι το θέμα. Και πιστεύω ότι έχετε καταλάβει πολύ. Δεν μπορείς να είσαι σε δύο στρατόπεδα.
στη ζωή. Γενικά, είτε είναι εξελισσικός τομέας, είτε είναι η καθημερινότητά σου, οι 10 ώρες που δουλεύεις, οι 8 ώρες που δουλεύεις, οι 12 ώρες που δουλεύεις, το 24ωρο σου. Δεν μπορεί να είσαι. Πρέπει να είσαι εκεί. Και πλέον δηλαδή, όταν φτάνεις και σε μια ηλικία, δεν μπορείς να ανέχεις ορισμένα πράγματα, ας πούμε. Κάνεις τις επιλογές σου, τέρμα. Δυνατό το ξύρισμα. Είναι τα ξηράφια που μου αρέσουν. Θα κάνουμε κάποιες ατέλειες, επιστρέφω σε ένα λεπτάκι. Πάμε. Κάποιες ατελειούλες. Που δεν υπάρχουν, αλλά λέμε τώρα έτσι για το Θεαθήνα. Αυτό που με τρελαίνει περισσότερο, ρε παιδιά, είναι πώς γίνεται να έχω 1800, 1900, 2000 προβολές και να είστε στο κανάλι μου 122 το μεγεγραμμένοι. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό το πράγμα. Μην φοβάστε να γράφτείτε κάπου. Δεν είναι θέμα, δεν σας φακελώνει κάποιος. Γουστάρετε και το κάνετε και γουστάρετε και κάθεστε. Και εγώ ήμουν σε κανάλια και έφυγα, τι είπα να πει αυτό. Δεν πάω να πει τίποτα. Κάβεσαι σήμερα να φεύγεις αύριο. Αλλά αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου, πώς γίνεται, δεν μπορώ να το καταλάβω. Εξαιρετικά με αυτό το ξύρισμα. Δεν πάει άλλο. Εδώ πρέπει να σταματήσουμε. Μας το είπε ο Μίστερ εδώ. Άμα τα ξηράφια. Δηλαδή βγαίνει άλλος και λέει ό,τι του έρθει, ας πούμε. Τι να καθόμαστε να συγκρίνουμε τώρα. Μπορώ να συγκρίνω εγώ τώρα αυτό εδώ πέρα το μέταλλο, αυτό εδώ πέρα τη φαλτσέτα, ας πούμε, με ένα κεντάκι που έχω τώρα, το οποίο εντάξει το έχετε δει, το έχετε κάνει. Δεν μπορώ να συγκρίνω αυτά τα παιδιά. Ή αν πω ότι ξέρεις κάτι, αυτό το κεντάκι που έχω, το οποίο έχετε δει, και δεν θα μιλήσω μόνο για την τιμή, 35-40 ευρώ. Να συγκρίνουμε τώρα να ξεδεύει 350 ευρώ και 400. Εντάξει, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Ναι, μην ξυρίζει το ένα, ξυρίζει και το άλλο. Το θέμα πώς ξυρίζει το καθένα. Τι σου δίνει πάνω σε επιδεμένα το καθένα. Και όχι μόνο. Έτσι. Γι' αυτό λοιπόν αυτό που λέμε να το τεκμηριώνουμε. Έτσι πιστεύω εγώ. Ξεπλένουμε και επιστρέφω να πάμε για το αυτοσέλι μας. Επιστρέψαμε. Βλέπετε ότι έχουμε πάρει ένα πάρα πολύ ωραίο βάθη ξύρισμα. Πάμε να κλείσουμε το hat-trick. Φαίνεται δυνατό. Και είναι πολύ ωραίο άρωμα. Μαγευτικό. Ας βάλουμε λίγο ακόμα και γιατί όχι. Παιδιά, μυρίζει παλιό μπαρμπέρικο, αναμνήσεις παππού. Πάρα πολύ ωραίο και μου φαίνεται πρέπει να είναι η οικογένεια της Πίτραλων. Δεν ξέρω, δεν το λέω με συσσαγωγικά αυτό, έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Αυτά λοιπόν, παιδιά, και από μένα. Το ξύρισμα πήγε τέλεια. Λοιπόν, να κάνουμε μια ανακεφαλαίωση. Μουσκορίαλ, κρεμούλα, Essentials, hat-trick, βήσαμε με ένα ωραίο λοσιόν του 1960. Πολύ ωραίο το άρωμα. Γιάκι κάναμε πινελάκι. Εξαιρετικό. Μπολάκι. Βοηθός. Και ο κλέφτης της καρδιάς μας. Αυτό το μικρό το εργαλείο. Όλο το ξηράφι. Φοβερό ξυρίσμα. Το ξέπλυνα και λίγο. Να το καθαρίσω καλά μετά. Στέγνωμα αύριο, λαδάκια. Και θα τα παραφέρει. Αυτό λοιπόν, παιδιά, από μένα. Ελπίζω να μην έγινα κακός. Απλά κάποια πράγματα πρέπει να λέγονται.
Και δυστυχώς εγώ έτσι τα νιώσα και έτσι τα είπα. Τι να κάνουμε τώρα. Δεν μπορεί να σας αρέσω σε όλους. Να είστε όλοι καλά. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε.